Ζήτανη σχολή ρε! Ζήτα! Το επόμενο κομμάτι δεν είναι για αυτούς που ξεκίνησαν pop και συνεχίζουν pop. Είναι για αυτούς που ξεκίνησαν hardcore! Το επόμενο κομμάτι είναι για αυτούς που ξεκίνησαν πολιτικά, hardcore, με hardcore, αλλά κατέληξαν pop! και κατέληξαν pop. Για να τους αντέξει η μουσική, η ομοφωνία! Βιομηχανία.